Εγώ μέχρι να αποχωρήσετε να καλωσορίζω στην εκπομπή την κυρία Έλενα Σκούρα από τα Σκούρας Med και θέλω κατευθείαν, Έλενα, να πάμε στα πλάνα. Θα μιλήσουμε σήμερα για την μέθοδο ανέμακτης λιποαναρρόφησης, αλλά είναι τώρα μία πολύ πρωτοποριακή μέθοδος, πολύ καινοτόμα. Λέγεται Vanquish αυτό το μηχάνημα. Τα έχω μάθει καλύτερα από εσένα. Με έχει ενθουσιάσει πραγματικά. Πάμε να δούμε λίγο την Kim Kardashian. Εδώ τη βλέπουμε στην εκπομπή της στο show, σωστά? Ναι, και η Kim Kardashian είναι από τις πολύ διάσημες προσωπικότητες που υποβλήθηκαν στη συγκεκριμένη μέθοδο, βέβαια. Και όπως καταλαβαίνουμε όλοι, Έλενα, ότι τρώει και η γυναίκα όμως έχει ένα ωραίο σώμα. Δηλαδή το καταλαβαίνουμε. Δεν είναι από αυτές που πρέπει να έχουν κάνει φοβερές δίαιτες, αλλά προσέχει. Ναι, κάθε σώμα έχει τις δικές του ανάγκες. Ένα σώμα με καμπύλες έχει ίσως αυξημένες ανάγκες σε σχέση με ένα αδύνατο σώμα. Στο να διαλυθεί λίπος, εδώ βλέπουμε τη Whoopi Goldberg που έκανε ζωντανά στο The View τη θεραπεία. Δείχνει ότι είναι κάτι τελείως ανώδυνο. Είναι γυναίκα η οποία έχει υποβληθεί ήδη στη θεραπεία και ήταν τόσο ευχαριστημένη που ήθελε να το παρουσιάσει στην εκπομπή της. Φοβερό, Είναι τελείως ανώδυνη θεραπεία. Ουσιαστικά προκαλούμε λιποδιάλυση χωρίς να κουμπάμε καν τον ασθενή. Ο βραχίωνας που είδαμε που τοποθετήθηκε γύρω από την κοιλιά βρίσκεται σε απόσταση 2-3 εκατοστών από το δέρμα. Δηλαδή γίνεται λιποαναρρόφηση χωρίς καν να κουμπήσεις. Δεν ακουμπάς καν το σημείο. Ανέμακτη λιποαναρρόφηση, δηλαδή διαλύουμε λίπος. Έλα τώρα, εγώ τώρα αυτό πώς θα το πιστέψω? Δηλαδή κάνεις λιποαναρρόφηση χωρίς να το κουμπήσεις καν. Στην πράξη το βλέπει κανείς και το διαπιστώνει. Αλλά... θέλω να πούμε κάτι, ότι εάν δεν κάνω λάθος, εδώ βλέπουμε όλα αυτά είναι στην Αμερική. Ναι. Στην Ευρώπη είστε οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι. Μόνο εσείς έχετε το Vanquish. Είμαστε οι πρώτοι που φέραμε το Vanquish το φθινόπωρο. Το φθινόπωρο πρώτο ήρθε και πρωτοεφαρμόστηκε για την περιοχή της κοιλιάς και γι' αυτό βλέπουμε αυτά τα πλάνα για τις συγκεκριμένες περιοχές. Πλέον, εδώ και λίγο καιρό υπάρχει ο ειδικός βραχίωνας για την περιοχή των μυρών, δηλαδή μπορούμε να βοηθήσουμε και τα ψωμάκια που έχουν οι γυναίκες, τα εσωτερικά των μυρών, το γόνατο. Που αρκετές Ελληνίδες θέλουν να φύγουν τα ψωμάκια. Ακριβώς. Άρα δηλαδή πια δεν είναι μόνο στη κοιλιά, είναι και στα ψωμάκια, πού αλλού? Είναι και στα ψωμάκια. Η συγκεκριμένη θεραπεία, το Vanquish, εφαρμόζεται στην κοιλιά και στα πλαϊνά της λεκάνης, στο σωσίβιο. Δηλαδή καλύπτεται σε κάθε συνεδρία όλη η περιοχή, δεν πάμε εντοπισμένα και γι' αυτό τελειώνουμε πολύ γρήγορα. Εδώ βλέπουμε την Kim Kardashian μετά τη θεραπεία, σωστά? Εδώ βλέπουμε την Kim Kardashian μετά τη θεραπεία και μετά από εγκυμοσύνη, όπου πήρε πολλά κιλά, οπότε ήθελε βοήθεια για το σώμα της. Εδώ σε μια πιο βραδινή της εμφάνιση. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως και ένα σώμα το οποίο παρουσιάζει πρόβλημα στην περιοχή των μυρών, εσωτερικά μυρού, γόνατο. Είναι ο ίδιος ο βραχίωνας ή έχει είναι διαφορετικός? Είναι διαφορετικός. Είναι κάτι πολύ καινούριο που ουσιαστικά το ανακοινώνουμε μέσα από την εκπομπή σας. Πλέον υπάρχει ο ειδικός βραχίωνας. Είναι άλλος για την κοιλιά, γιατί στην κοιλιά καλύπτουμε συμμετρικά όλη την περιοχή κοιλιάς και πλαϊνών. Αγκαλιάζουμε το σώμα. Για τους μυρούς υπάρχει ειδικός βραχίωνας που καλύπτει και αγκαλιάζει το μυρό και τα εσωτερικά του μυρού ή το εξωτερικό τμήμα, δηλαδή την περιφέρεια, τα ψωμάκια που ενδιαφέρουν τις γυναίκες και το γόνατο. Πονάει? Μεγάλες επιφάνειες. Είναι τελείως ανώδυνη θεραπεία. Δεν πονάει καθόλου? Δεν πονάει καθόλου. Ουσιαστικά μέσω θερμότητας γίνεται η λιποδιάλυση. Δηλαδή οι ραδιοσυχνότητες που διοχετεύονται εξ αποστάσεως, από απόσταση 2-3 εκατοστών, φτάνουν στο λιπόδι ιστό, αυξάνουν τη θερμοκρασία του λίπους. Η θερμοκρασία στο λίπος φτάνει στους 46 βαθμούς Κελσίου και είναι θερμοκρασία στην οποία διαλύονται λιποκύτταρα. Εάν μια κυρία όμως έχει ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, η επιδερμίδα μετά πες ότι το λίπος φεύγει. Και νομίζω ότι αυτό το έχω δει και σε φίλη που έχει κάνει κανονική λιποαναρρόφηση. Η επιδερμίδα μετά όμως ξανακρέμεται. Δηλαδή... Είναι βασικό ότι στη συγκεκριμένη μέθοδο, σε κάθε συνεδρία πέρα από τη λιποδιάλυση που γίνεται και σύσφυξη δέρματος, γιατί η αύξηση της θερμοκρασίας επηρεάζει και το δέρμα, αυξάνει την παραγωγή του κολαγόνου. Αυτό σημαίνει ότι όχι μόνο θα χάσουμε πόντους, θα σμιλευτεί το σώμα, θα βελτιωθεί η εικόνα της κυταρίτιδας που οφείλεται και σε λίπος και σε χαλάρωση δέρματος και το δέρμα μας θα είναι πολύ πιο σφριγγυλό και θα έχει μια πολύ πιο υγιή εικόνα μετά. Αυτό δεν υπάρχει θέμα. Είμαστε απολύτως καλυμμένοι προληπτικά, δεν θα προκληθεί χαλάρωση, αλλά ακόμα και σε περιπτώσεις που προϋπάρχει χαλάρωση στο δέρμα μπορούμε να τη βοηθήσουμε και να έχουμε ένα σφαιρικό αποτέλεσμα. Για τις περιοχές τις άλλες που με ρωτήσατε, γάμπες, μπράτσα, η πλάτη που ενδιαφέρει πολλές γυναίκες ή ακόμα και το διπλοσάγωνο που ενδιαφέρει και γυναίκες και άνδρες, υπάρχει η καθιερωμένη μέθοδος ανέμακτης λιποαναρρόφησης που εφαρμόζεται εδώ και 20 χρόνια από τους γιατρούς των Σκούρας Med. Υπάρχει τεράστια εμπειρία, υπάρχει τεράστια εξειδίκευση, χιλιάδες τα άτομα που έχουν υποβληθεί στη μέθοδο και μπορούμε να εστιάσουμε και σε άλλες περιοχές παράλληλα με το Vanquish, δηλαδή να κάνουμε την κοιλιά μας, να κάνουμε και τα μπράτσα παράλληλα. Δηλαδή θα γίνει μια συνδυαστική δουλειά. Σε πιο σύνθετα προβλήματα που παρουσιάζουν. Η ανέμακτη, δεν μιλάω για το Vanquish, για αυτό που αναφέραμε τώρα, ότι μπορεί να δουλέψει συνδυαστικά αν υπάρχει κάπου αλλού πρόβλημα. Η διαδικασία ποια είναι? Η διαδικασία
διαδικασία είναι λίγο διαφορετική. Διοχετεύουμε ρεύμα μέσα στο λίπος με τη βοήθεια πολύ λεπτών βελονών, τριχοειδών βελονών που τοποθετούνται μέσα στο λιπόδι ιστό. Αφήνουν σημάδι. Σημάδι δεν υπάρχει με καμία μέθοδο, δεν υπάρχει κανένα απόλυτο σημάδι. Και αμέσως μετά μπορούμε να επιστρέψουμε σε οποιαδήποτε δραστηριότητα, ακόμα και σε γυμναστική. Και μετά δεν νιώθεις κάτι, να σε πονάει, να σε σφίγγει, δηλαδή μετά μπορεί κάποιος να πάει να κάνει Πόνος δεν γυμναστική. υπάρχει σε καμία περίπτωση και γυμναστική μπορούμε να κάνουμε και στη δουλειά μας να γυρίσουμε. Δηλαδή θα δει κάποιος με μία φορά και μετά θα είναι η κοιλιά του μια χαρά. Με μία. Χρειάζονται κάποιες συνεδρίες. Χρειάζονται κάποιες συνεδρίες, δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Το maximum των συνεδριών που δίνεται. Στο Vanquish σε 4-5 συνεδρίες συνήθως έχουμε ολοκληρώσει. Το βασικό όμως είναι ότι σε κάθε συνεδρία έχουμε αποτέλεσμα. Μια εβδομάδα, 10 μέρες μετά κάνουμε τη μέτρησή μας, όπου βλέπουμε σε πόντους τη διαφορά. Μπορεί να είναι 2 πόντοι, μπορεί να είναι 3 πόντοι διαφορά στην περιοχή. Και μετά από κάθε συνεδρία επαναλαμβάνουμε τις μετρήσεις και σε πόντους, όπου βλέπουμε τον όγκο που μειώνεται, αλλά και με τη λιπομέτρηση που βλέπουμε πολύ συγκεκριμένα πώς έχει μειωθεί το λίπος. Άρα ουσιαστικά το αποτέλεσμα χρειάζεται 10 μέρες για να το δούμε. Ανασυνεδρία, ναι, περίπου μια εβδομάδα με 10 μέρες. Το αποτέλεσμα. Αμέσως μόνο σε μια επέμβαση λιποναρρόφησης και αυτό μόνο προσφέρεται, έτσι. Αλλά είναι κάτι διαφορετικό. Και μέσω της διούρησης φεύγεται. Ακριβώς. Το καμένο, θα το πω έτσι το εκλαμβάνω εγώ. Τα λιποκύτταρα που έχουν διαλυθεί κατά τη διάρκεια της συνεδρίας για τις επόμενες ώρες και ημέρες αποβάλλονται σταδιακά με τη διούρηση. Αυτή είναι μια διαδικασία που ονομάζεται απόπτωση. Δηλαδή καταστρέφουμε λιποκύτταρα και με τη διούρηση σταδιακά αποβάλλονται. Αυτό που λένε κάποιοι ότι αν κάνεις όποια λιποαναρρόφηση, βέβαια αυτό είναι κάτι πολύ καινούριο το Vanquish, ότι μετά ας πούμε λέει ότι αν συνεχίσεις τη διατροφή που έκανες και κάποιες ατασταλίες, αυτό φαίνεται πολύ περισσότερο. Ο μύθος που πλανάται γύρω από τη λιπαναρρόφηση είναι ότι αν πάρω κιλά θα τα πάρω αλλού μετά. Το οποίο είναι μύθος, δηλαδή είναι μύθος, μειώνουμε τον αριθμό των λιποκυτάρων στις συγκεκριμένες περιοχές. Το αποτέλεσμα είναι ότι εφόσον πάρουμε βάρος μετά τη θεραπεία ή μετά από την επέμβαση της λιποαναρρόφησης, το παίρνουμε πιο συμμετρικά. Ουσιαστικά αλλάζουμε το σχήμα του σώματος, το κάνουμε πιο αρμονικό, πιο συμμετρικό, ώστε σε οποιοδήποτε βάρος να έχουμε μια πιο συμμετρική εικόνα, πιο αρμονική. Τέτοιου είδους προβλήματα δεν δημιουργούνται γιατί οι λιποκύτταρα δεν αναγεννώνται στην ενήλικη ζωή μας. Όχι. Μέχρι πότε? Κατά την ανάπτυξη του ατόμου. Μέχρι την ενηλικίωση διαμορφώνεται η κατανομή των λιποκυττάρων στο σώμα. Και λένε ότι τα μικρά παιδιά πρέπει να προσέχουμε το βάρος, να μην είναι παχύσαρκα. Τότε δημιουργούνται τα λιποκύτταρα. Ακριβώς. Πρέπει να προσέχουμε. Από εκεί και πέρα, σε οποιαδήποτε φάση της ζωής μας, πάρουμε κιλά, θα διωγγωθούν τα λιποκύτταρα που έχουμε. Χάνοντας κιλά, αδειάζουν λιποκύτταρα. Γυναίκες όμως ή και άνδρες με πρόβλημα τοπικού πάχους, που στο μεσογειακό σωματότυπο αυτό παρατηρούμε περισσότερο. Μια γυναίκα η οποία προσπαθεί με δίαιτες να διορθώσει την περιοχή της περιφέρειας και τους μυρούς ή την περιοχή της κοιλιάς και χάνει από όλα τα άλλα σημεία εκτός από αυτά όπου παρουσιάζεται το πρόβλημα. Γιατί έτσι είναι το σώμα. Γιατί έτσι είναι το σώμα, εκεί υπάρχουν περισσότερα λιποκύτταρα. Αναφέρθηκες στο σχήμα, θέλω κάτι να ρωτήσω παρακαλώ τελευταίο. Με τους μύες και με τους κοιλιακούς, ίσως εκεί που είναι τα ψωμάκια. Εκεί τι γίνεται, δηλαδή φεύγει το λίπος, μετά. Το μυϊκό σύστημα δεν επηρεάζεται και το να κάνει κανείς γυμναστική είναι το ιδανικό, να γυμνάζεται παράλληλα με τη θεραπεία. Επηρεάζεται καθαρά ο λιπόδης ιστός, διαλύονται λιποκύτταρα, μόνο το λίπος επηρεάζεται από αυτές τις διαδικασίες. Αν βγάλεις το λίπος μετά δεν θα πρέπει να φαίνεται περισσότερο? Σίγουρα ένας άνθρωπος που γυμνάζεται και προσπαθεί για μια γράμμωση στο σώμα του, είναι πολύ πιο εύκολο, ειδικά στην περιοχή της κοιλιάς, να φαίνεται το όφελος αυτό από τη γυμναστική του. Vanquish λοιπόν, φίλες μου. Αυτές είναι ιδανικές περιπτώσεις, έτσι, άτομα που γυμνάζονται, αλλά και σε προβλήματα πιο σύνθετα, άτομα που έχουν παραπάνω κιλά και μπορούμε να τα βοηθήσουμε και διατροφικά παράλληλα με τη θεραπεία, να χάνουν και βάρος και να δουν έτσι πολύ πιο γρήγορα το ιδανικό αποτέλεσμα. Η θεραπεία απευθύνεται σε όλα τα προβλήματα και ανάλογα με το πρόβλημα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Όσο μεγάλο να είναι και το πρόβλημα, όταν κάποιος δει μέσα σε 10 μέρες μια βελτίωση διαφορά, και ψυχολογικά. Πιστεύω ότι η ψυχολογία αλλάζει τόσο πολύ που θέλει ακόμα περισσότερο να επενδύσουμε στον εαυτό. Να βοηθήσουμε και με τη διατροφή μας και με τη γυμναστική μας και είναι σημαντικό κλείνοντας να πούμε ότι θα πρέπει ένα ιατρικό κέντρο, μια ομάδα γιατρών να προσφέρει όλες τις λύσεις. Από τις μη επεμβατικές αποτελεσματικές ιατρικές λύσεις μέχρι την επέμβαση. Γιατί κάθε πρόβλημα έχει διαφορετική λύση, κάθε άνθρωπος έχει διαφορετικές ανάγκες. Οφείλουμε να είμαστε σε θέση να τα προσφέρουμε όλα, ανάλογα με το πρόβλημα. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ να δώσω δωράκι τώρα, έτσι, από την αγαπημένη μου σειρά της Bioten, τη σειρά Recaptive με πολύ αγάπη. 2 τυχερές και σήμερα θα κερδίσετε από μια ολοκληρωμένη σειρά, μια κρέμα προσώπου ημέρας με αντιλιακή προστασία, μια κρέμα νυκτός και το αντίστοιχο σέρουμ και τα 3 προϊόντα της Bioten Recaptive με πολύ αγάπη. 210 60 25 629 630 το τηλέφωνο της εκπομπής για μια τυχερή και ακόμα μια μέσα από το προσωπικό μου λογαριασμό στο Twitter. Μιλάμε
μιλάμε για μια σειρά η οποία βασίζεται στη δύναμη της βιοτεχνολογίας και της φύσης, τη δύναμη της θάλασσας, ένα απολύτως φυσικό προϊόν, δερματολογικά ελεγμένο, το οποίο δεν έχει ούτε